Φανταστείτε το έντερό σας σαν έναν μυστικό λαβύρινθο όπου καθημερινά περνάει όλη σας η ζωή. Αυτό που λίγοι ξέρουν είναι ότι το έντερο φιλοξενεί πάνω από 3 εκατομμύρια μικρόβια, έναν αόρατο στρατό που καθορίζει την υγεία, την ενέργεια και τη μακροζωία μας. Σήμερα θα αποκαλύψουμε 10 παραδοσιακές ελληνικές τροφές, που απλά και φυσικά καθαρίζουν το έντερο σαν σκούπα και το ξαναφέρνουν στη ζωή. Από το γιαούρτι που κρύβει δισεκατομμύρια φιλικά βακτήρια, μέχρι ένα ταπεινό φρούτο που όλοι έχουμε στο σπίτι μας, θα ανακαλύψετε λύσεις προσιτές και επιστημονικά αποδεδειγμένες. Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί η τελευταία τροφή είναι ίσως η πιο απλή και ταυτόχρονα η πιο δυνατή και μπορεί να αλλάξει άμεσα τον τρόπο που νιώθετε κάθε μέρα. Το γιαούρτι, η ασπίδα των καλών βακτηρίων. Σε ένα ελληνικό τραπέζι δεν λείπει ποτέ το γιαούρτι. Από το πρωινό με μέλι και καρύδια μέχρι το βραδινό μαζί με λίγο ψωμί, το γιαούρτι είναι κομμάτι της παράδοσής μας. Όμως δεν είναι μόνο γεύση, είναι και θεραπεία. Το ελληνικό στραγγιστό γιαούρτι περιέχει ζωντανές καλλιέργειες, τα λεγόμενα προβιωτικά, που λειτουργούν σαν μικροσκοπική φρουρή του εντέρου. Αυτά τα καλά βακτήρια ενισχύουν το μικροβίωμα και εμποδίζουν τα παθογόνα να πολλαπλασιαστούν. Έρευνες της Mayo Clinic έδειξαν ότι η συχνή κατανάλωση προβιωτικών βοηθά σε περιπτώσεις δυσκυλιότητας, διάρειας και ακόμη και σε φούσκωμα. Σκεφτείτε το γιαούρτι σαν ένα σπίτι ασφαλείας, όπου τα καλά βακτήρια χτίζουν άμυνα. Και το καλύτερο. Είναι προσιτό, εύπεπτο και μπορεί να καταναλωθεί από μικρούς και μεγάλους. Μια κούπα γιαούρτι το πρωί με λίγο μέλι και κανέλα είναι ένας απλός παραδοσιακός τρόπος να χαρίσετε στο έντερό σας υγεία. Ελαιόλαδο, ο υγρός θησαυρός της πέψης. Η εικόνα είναι γνώριμη, μια γιαγιά σε χωριό να δίνει στα εγγόνια της μια κουταλιά ελαιόλαδο νηστικά το πρωί. Όσο παλιό και αν ακούγεται, αυτή η πρακτική έχει επιστημονική βάση. Το ελαιόλαδο δρά σαν φυσικό λιπαντικό, διευκολύνοντας τη δίωδο των κοπράνων και μειώνοντας τις φλεγμονές του εντέρου. Το ΝΙΗ αναφέρει ότι το ελαιόλαδο περιέχει μονοακόρεστα λιπαρά που προστατεύουν το γαστρεντερικό σύστημα. Σαν μια σταγόνα χρυσού που κυλά στις σωληνώσεις, έτσι το ελαιόλαδο ξεκολλάει τις δυσκολίες και χαρίζει ομαλή ροή. Αν το πιείτε σκέτο, μπορεί να δράσει σαν καθαρτικό, ενώ αν το προσθέσετε σε σαλάτες ή βραστά χόρτα, θα έχετε διπλό όφελος. Μια κουταλιά την ημέρα είναι αρκετή για να δείτε διαφορά. Δαμάσκηνα, ο αιώνιος σύμμαχος του εντέρου. Πόσοι δεν θυμόμαστε τις γιαγιάδες μας να έχουν πάντα στο ντουλάπι ένα σακουλάκι με αποξηραμένα δαμάσκηνα. Ζαρωμένα αλλά γεμάτα δύναμη, τα δαμάσκηνα αποτελούν ίσως το πιο γνωστό φυσικό καθαρτικό. Οι φυτικές τους ίνες μαζί με τη σορβιτόλη, μια φυσική ουσία, τραβούν νερό στο παχύ έντερο και μαλακώνουν τα κόπρανα. Η Ευρωπαϊκή Αρχή Ασφάλειας Τροφίμων έχει εγκρίνει τον ισχυρισμό ότι τα δαμάσκηνα συμβάλλουν στη φυσιολογική λειτουργία του εντέρου. Στην πράξη, μια χούφτα την ημέρα αρκεί για να ενεργοποιήσει την κίνηση. Μπορείτε να τα φάτε σκέτα, να τα βάλετε σε γιαούρτι ή να τα μουλιάσετε σε ζεστό νερό για ακόμη πιο άμεση δράση. Σίκα. Ο γλυκός θησαυρός της φύσης. Τα καλοκαιρινά σίκα που στάζουν μέλι από το δέντρο είναι ένα από τα δώρα της ελληνικής φύσης. Όμως και τα αποξηραμένα που συντηρούνται όλο τον χειμώνα έχουν μεγάλη αξία. Οι φυτικές ίνες τους αυξάνουν τον όγκο των κοπράνων και βοηθούν στη φυσική κίνηση του εντέρου. Η Mayo Clinic αναφέρει ότι τα σίκα λειτουργούν και σαν πρεβιωτικά, δηλαδή τροφή για τα καλά βακτήρια. Μια μελέτη έδειξε ότι η κατανάλωση 4 αποξηραμένων σίκων 2 φορές την ημέρα μειώνει τον πόνο και το φούσκωμα σε άτομα με δυσκυλιότητα. Ένα μικρό μπολ με αποξηραμένα σίκα το απόγευμα είναι παραδοσιακό σνακ που συνδυάζει γεύση και θεραπεία. Λιναρόσπορος. Ο σπόρος με τεράστια δύναμη. Ο λιναρόσπορος μοιάζει ασήμαντος, αλλά όταν μουλιάσει σε νερό, βγάζει μια παχύρευστη ουσία που δρά σαν φυσικό λιπαντικό για το έντερο. Έρευνες δείχνουν ότι 10 γραμμάρια 2 φορές την ημέρα αρκούν για να βελτιώσουν χρόνια δυσκυλιότητα. Είναι πλούσιος τόσο σε διαλυτές όσο και σε αδιάλυτες φυτικές ίνες, αλλά και σε ωμέγα-3 λιπαρά που μειώνουν τη φλεγμονή. Μπορείτε να τον βάλετε σε γιαούρτι, σε σαλάτες ή ακόμη και να τον ανακατέψετε σε νερό. Οι γιαγιάδες μας μπορεί να μην ήξεραν τις λέξεις πρεβιωτικά ή ωμέγα-3, ήξεραν όμως ότι ο λιναρόσπορος φτιάχνει το έντερο. Τα όσπρια. Το αρχαίο μυστικό ενέργειας ταπεινά και οικονομικά,
Τα όσπρια αποτελούν ακρογωνιαίο λίθο της μεσογειακής διατροφής. Μια μερίδα φασολάδας ή φακόσουπας μπορεί να προσφέρει πάνω από 15 γραμμάρια φυτικών ινών. Οι ίνες αυτές αυξάνουν τον όγκο των κοπράνων και ενεργοποιούν την εντερική κινητικότητα. Σύμφωνα με τον ΙΗ, η κατανάλωση οσπρίων συνδέεται με καλύτερη λειτουργία του εντέρου και υγιές μικροβίωμα. Δεν είναι τυχαίο που κάθε Δευτέρα σε πολλά σπίτια υπάρχει φασολάδα στο τραπέζι. Πέρα από παράδοση, είναι και υγεία. Τα πράσινα λαχανικά. Το φυσικό τείχος προστασίας. Η εικόνα είναι γνώριμη. Μια γιαγιά στην ύπαιθρο σκύβει να μαζέψει ραδίκια ή βλήτα για το μεσημεριανό τραπέζι. Αυτά τα ταπεινά χόρτα, μαζί με το σπανάκι και το λάχανο, αποτελούν την πράσινη ασπίδα του εντέρου μας. Είναι πλούσια σε φυτικές ίνες που δρούν σαν φυσικές σκούπες, αλλά και σε μαγνήσιο, ένα μέταλλο που βοηθά τους μυς του εντέρου να χαλαρώνουν και να κινούνται ρυθμικά. Η Mayo Clinic αναφέρει ότι η επαρκής πρόσληψη μαγνησίου μπορεί να μειώσει τη δυσκυλιότητα, ενώ τονίζει τη σημασία των φυτικών ινών για ομαλή λειτουργία του πεπτικού. Ένα πιάτο βραστά ραδίκια με ελαιόλαδο και λεμόνι δεν είναι απλά συνοδευτικό, είναι θεραπευτικό γεύμα. Και η ομορφιά. Είναι φτηνά, προσιτά και κομμάτι της ελληνικής διατροφικής παράδοσης εδώ και αιώνες. Η κρυφή δύναμη των δημητριακών ολικής άλεσης. Μια φρατζόλα ψωμί ολικής που βγαίνει από τον ξυλόφουρνο, δεν μοσχοβολάει, απλά κουβαλάει και υγεία. Τα δημητριακά ολικής, όπως το ψωμί ολικής, η βρώμη, το καστανό ρύζι και τα κρυθαρένια παξιμάδια, περιέχουν αδιάλειτες φυτικές ίνες που επιταχύνουν την κίνηση του εντέρου. Η Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων έχει εγκρίνει τον ισχυρισμό ότι το πίτουρο σιταριού συμβάλλει στην αύξηση του όγκου των κοπράνων και στη μείωση του χρόνου διέλευσης. Στην πράξη, αυτό σημαίνει πιο τακτικές και πιο εύκολες κενώσεις. Αντικαταστήστε το λευκό ψωμί με πολύσπορο ή προσθέστε βρώμη στο πρωινό σας γιαούρτι. Έτσι, κάθε μέρα δίνετε στο έντερό σας την καύσιμη ύλη που χρειάζεται για να παραμένει καθαρό και υγιές. Μήλα, το φρούτο που θεραπεύει καθημερινά. Το γνωμικό, ένα μήλο την ημέρα τον γιατρό τον κάνει πέρα, έχει επιστημονική βάση. Ένα μήλο με τη φλούδα περιέχει περίπου 5 γραμμάρια φυτικών ινών, οι οποίες δρούν πολλαπλά. Η πικτίνη που περιέχει σχηματίζει ένα είδος γέλης που παγιδεύει τοξίνες και μαλακώνει τα κόπρανα, ενώ ταυτόχρονα λειτουργεί σαν τροφή για τα καλά βακτήρια. Η Mayo Clinic σημειώνει ότι η κατανάλωση μήλων συνδέεται με πιο τακτική λειτουργία του εντέρου και καλύτερη υγεία του μικροβιώματος. Μπορείτε να το φάτε ως σνακ, να το βάλετε σε φρουτοσαλάτα ή να το ψήσετε με κανέλα για ένα ελαφρύ βραδινό γλυκό. Έτσι, κάθε μέρα έχετε έναν μικρό γιατρό στην τσέπη σας. Αχλάδια, ο ήσυχος θησαυρός της φύσης. Το αχλάδι, απλό και προσιτό, κρύβει μια εκπληκτική δύναμη. Είναι από τα φρούτα με την υψηλότερη περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες, πάνω από 5 γραμμάρια σε ένα μέτριο αχλάδι. Αλλά δεν σταματά εκεί. Περιέχει σορβιτόλι και φρουκτόζη, ουσίες που τραβούν νερό στο παχύ έντερο και βοηθούν στην άμεση κίνηση. Γι' αυτό και ο χυμός αχλαδιού δίνεται συχνά ακόμη και σε παιδιά για να ανακουφίσει από δυσκυλιότητα. Σαν μια ήρεμη αλλά πανίσχυρη παρουσία, το αχλάδι δρά γρήγορα και αποτελεσματικά, κάνοντας το έντερο να λειτουργήσει ξανά. Μπορείτε να το φάτε σκέτο, σε σαλάτα φρούτων ή να το απολαύσετε ψητό. Είναι ο ταπεινός πρωταγωνιστής που συχνά υποτιμάμε, αλλά κάνει θαύματα. Πώς να τα εντάξετε στην καθημερινότητά σας. Μπορεί να ακούγονται πολλά, αλλά αν κοιτάξετε προσεκτικά, όλες αυτές οι τροφές χωράνε εύκολα σε μια απλή καθημερινή ρουτίνα. Δείτε ένα παράδειγμα ημερήσιου πλάνου βασισμένο στις 10 τροφές που καθαρίζουν φυσικά το έντερο. Πρωινό. Ξεκινήστε τη μέρα σας με μια κούπα ελληνικό γιαούρτι. Προσθέστε μέσα 2 κουταλιές βρώμης και λίγα αποξηραμένα δαμάσκηνα κομμένα κομματάκια. Αν θέλετε, ρίξτε και λίγο λιναρόσπορο για έξτρα φυτικές ίνες. Δεκατιανό σνακ, ένα μήλο ή ένα αχλάδι με τη φλούδα του, γρήγορο, εύκολο και ιδανικό για να κρατά το έντερο ενεργό. Μεσημεριανό, μια παραδοσιακή φακή σούπα ή φασολάδα. Συνοδέψτε την με μια φέτα ψωμί ολικής και μια σαλάτα πράσινα χόρτα, ραδίκια, σπανάκι ή βλήτα, με ελαιόλαδο και λεμόνι. Ένα γεύμα που τρέφει, χορταίνει και καθαρίζει. Απογευματινό. Μερικά αποξηραμένα σίκα ή δαμάσκηνα με ένα ποτήρι νερό. Απλό σνακ που δίνει ενέργεια και βοηθάει στην τακτική λειτουργία του εντέρου. Βραδινό. Ελαφρύ πιάτο με βραστά λαχανικά, λίγο ελαιόλαδο και μια φέτα ψωμί ολικής.
Αν θέλετε κάτι πιο γλυκό για κλείσιμο, ψήστε ένα μήλο ή αχλάδι με κανέλα. Με αυτόν τον τρόπο, χωρίς υπερβολές και χωρίς ακριβά superfoods, έχετε ήδη εντάξει στο καθημερινό σας πρόγραμμα όλες τις τροφές που αναφέραμε. Και το καλύτερο, είναι γεύσεις γνώριμες, παραδοσιακές, που ταιριάζουν στην ελληνική κουζίνα. Φτάσαμε στο τέλος αυτού του ταξιδιού μέσα στον μυστικό κόσμο του εντέρου. Είδαμε πως 10 απλές τροφές, από το ταπεινό γιαούρτι και το χρυσό ελαιόλαδο, μέχρι τα γλυκά δαμάσκηνα, τα παραδοσιακά όσπρια και τα ζουμερά φρούτα, μπορούν να λειτουργήσουν σαν φυσικοί καθαριστές. Δεν χρειάζονται σπάνια ή πανάκριβα συστατικά, η ίδια η ελληνική κουζίνα κρύβει τα μυστικά για καθαρό και υγιές έντερο. Όμως προσοχή! Οι φυτικές ίνες είναι ευεργετικές μόνο όταν συνοδεύονται από άφθονο νερό. Αυξήστε τες σταδιακά και αν τα προβλήματα παραμένουν, συμβουλευτείτε γιατρό. Το σώμα μας μιλάει και είναι σημαντικό να το ακούμε. Αν βρήκατε χρήσιμο το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι Οδηγός Υγείας. Πατήστε like και αφήστε το σχόλιο σας. Μην ξεχάσετε να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε ποτέ νέες συμβουλές ευεξίας. Εσείς ποια από αυτές τις τροφές έχετε δοκιμάσει και σας βοήθησε περισσότερο? Σε αυτό το σημείο να αναφέρουμε ότι οι πληροφορίες σε αυτό το βίντεο παρέχεται για ενημερωτικούς σκοπούς. Δεν αποτελεί ιατρική συμβουλή ούτε υποκαθιστά τους επαγγελματίες υγείας.